Πατέρα Ευαγγέλια, καταρχήν σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αφιερώνετε χρόνο, από τον πολύτιμο χρόνο σας, για να μιλήσουμε με στόχο την οικοδομή του κόσμου, του λαού, του ποιμνίου του Θεού. Έχω πολλές ερωτήσεις να καταθέσω ενώπιόν σας, γιατί είστε όντως ποταμός με φώτιση, ψυχή, και είναι τιμή μου που κάνουμε αυτή τη συζήτηση, συνέντευξη. Αλλά θα μου επιτρέψετε να δώσω το λόγο σε εσάς. Δεν έχω κάποια ειδική ερώτηση, γιατί ολόκληρος είστε μία ερώτηση και μία απάντηση. Τα κηρύγματά σας, ο λόγος σας, η ουσία, η πνευματική που εκπέμπεται, εμένα με πάει πίσω στα νεανικά και φοιτητικά μου χρόνια και ξέρετε τι εννοώ. Λοιπόν, σας ακούω, πρώτος εγώ να ωφεληθώ και να μπορέσω να απαλύνω ό,τι έχω μέσα μου. Και εν ώψη των ημερών. Σε ευχαριστώ, Αλέξανδρε, που είσαι ένας άνθρωπος που ήθελες να ακούσεις από μένα δύο λόγια και τα οποία δίδω μόνο για σένα. Έχεις τη δημοσιογραφική ιδιότητα και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για μένα, διότι πραγματικά από πολύ καιρό ήθελα να βρω ένα δημοσιογράφο να με εμπνέει εμπιστοσύνη για να πω δύο λόγια για όλα αυτά που γίνονται στη σημερινή εποχή. Και θέλω να δώσω το στίγμα μας. Βρισκόμαστε σε αυτό το ταλαιπωρημένο σπίτι μου, το οποίο δεν είναι δικό μου. Το σπίτι μας είναι κτισμένο σε προσφυγικό οικόπεδο που το έδωσε η πολιτεία στους προπάπους της πρεσβυτέρας μου και κτίστη με πολύ υδρότα. Κατοικούν τρεις οικογένειες στους τρεις ορόφους αυτούς. Εγώ έχω τον τελευταίο ορόφο, όπου όπως γνωρίζουν και αυτοί, έχω και δύο παιδιά από την Κιβωτό, τα οποία επήρα σε μια κατάσταση που περιγράφει πάρα πολύ καλά ένας κύριος, ο οποίος ας έρχεται στη συγχώρεση του Θεού, γιατί την άλλη μέρα το παιδί δεν μπορούσε να πάει στο σχολείο, γιατί όταν πήγε στο σχολείο, με αυτά που είχε ακούσει ο κόσμος από την εκπομπή του, το παιδί υπέστη αυτή την κλασική ερώτηση. Πα, είσαι υιοθετημένος? Να σε καλά, άνθρωπέ μου, που το έκανες αυτό. Ευλογημένοι να είστε όλοι σας, που, και όχι μόνο για αυτό το παιδί, και για άλλα παιδιά. Εν πάση περιπτώσει, ας είναι. Επειδή λοιπόν δεν είχα εμπιστοσύνη και επειδή ακόμα μέχρι σήμερα, τώρα που σας δείω τη συνέντευξη, όπως ξέρετε, απ' έξω είναι δημοσιογράφοι. Δεν είναι, είναι σε περίοδο που απ' έξω είναι δημοσιογράφοι να παίξω. Λοιπόν, παρόλα αυτά, εγώ θέλησα σε ένα δημοσιογράφο, ο οποίος έχει τη δυνατότητα και στο εξωτερικό και παντού, να πει κάποια πράγματα. Δεν θα σας μιλήσω για τη όχι. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι εγώ χρησιμοποιώ τα βιβλία της Εκκλησίας. Έρχονται τα Χριστούγεννα. Υπάρχει ένας άνθρωπος, όπως έχουμε εμείς τον Παπαδιαμάντη, που έχει γράψει πολλά και ωραία χριστουγεννιάτικα διηγήματα. Υπάρχει ένας άνθρωπος στη Ρωσία, όπου λεγόταν Θεόδωρος Μιχαήλ Δοστογεύσκη, ο οποίος έχει μιλήσει πάρα πολύ ωραία για αυτές τις γιορτές. Τρεις-τέσσερις ομιλίες που θα κάνω και μάλιστα καλεσμένος του μακαριωτάτου αρχιεπισκόπου Αθηνών, ο οποίος έστειλε ειδικό έγγραφο στη Μητροπολή μου και έλαβε την απάντηση από τον επισκοπό μου, τον Γρηγόριο Καμερούν, ο οποίος με στηρίζει, με βοηθάει, με κατευθύνει, έχω την ευλογία του για οτιδήποτε κάνω, όπως και του οικείου επισκόπου στην οποία περιοχή βρίσκομαι. Λοιπόν, έχω την ευλογία. Ο Αρχιεπίσκοπος λοιπόν μου έχει δώσει ευλογία να μεταβώ σε διάφορα μέρη των Αθηνών και να κάνω κάποιες ομιλίες για τα Χριστούγεννα. Σε όλα θα χρησιμοποιηθεί η Παλαιά Διαθήκη και θα χρησιμοποιηθεί και το Στογεύσκι. Είναι πολύ επίκαιρος και πολύ κατάλληλος. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήθελα να σου δώσω συνέντευξη, αδερφέ μου, Αλέξανδρε. Δεν ήθελα. Γιατί? Διότι άκουσα ότι σε μία σου συνέντευξη, εκπομπή, τέλος πάντων, τι κάνεις. Μπορεί και δύο, μπορεί και τρεις. Μπορεί και δύο και τρεις. Ομιλήσατε με άσχημο τρόπο για τον πατέρα της Εκκλησίας μας, που είναι ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών. Σκληρό τρόπο. Με σκληρό τρόπο μιλήσατε, ναι. Δεν είναι σωστό αυτό, αδελφέ μου, που έκανες. Δεν ξέρω, Αρχιεπίσκοπος, ποια βασκανία, δεν ξέρω τι έπαθε ο άνθρωπος και από, το από μέσα μια τηλεόραση είπε αυτά. Δεν πειράζει όμως. Είναι πατέρας μας ο Αρχιεπίσκοπος.
Ο Αρχιεπίσκοπος σκεπάζει την Εκκλησία, έχει προσπαθεί μέσα σε αφάνταζες αντικσοότητες να περάσει το καράβι της Εκκλησίας, να εξασφαλίσει στους ιερείς το ψωμί τους. Βέβαια, και θα πρέπει να προσέχεις τη γλώσσα σου. Εγώ η αλήθεια είναι ότι δεν ήθελα να στο δώσω. Αλλά επειδή ομολόγησες με σκληρή γλώσσα, ομίλησες για τον Αρχιεπίσκοπο, άντε λέω, ας τον συγχωρέσεις, αλλά εγώ να ξέρεις, βάζω μετάνοια για την πάρτη σου στον Αρχιεπίσκοπο, διότι ομίλησες με μια πολύ σκληρή γλώσσα. Τελείωσε αυτό. Προχωρούμε παρακάτω. Τα υπόλοιπα η Εκκλησία έχει τους. Εγώ έχω εδώ το Σύνταγμα των Ιερών Κανόνων. Εδώ το έχω το βιβλίο. Για να μην πω, το έχω το δίπλα. Έχω το Σύνταγμα των Ιερών Κανόνων. Και λένε οι κανόνες της Εκκλησίας πώς αντιμετωπίζουμε τα θέματα. Τέλος πάντων, προχωράμε τώρα στο θέμα μας. Ο Ντοστογεύσκη. Πρέπει να καταλάβουν οι χριστιανοί ότι τα Χριστούγεννα με τη Μεγάλη Παρασκευή είναι αλληλένδετα. Γιατί ο Χριστός όταν γεννήθηκε ήτανε νύχτα. Ο Χριστός όταν πέθανε έβγε ο ήλιος. Ήτανε νύχτα. Ο Χριστός όταν τον θάψανε τον βάλανε μέσα σε μια σπηλιά. Σε ένα σκαμμένο μνήμα μέσα σε μια σπηλιά. Άρα και ο Χριστός όταν γεννήθηκε μέσα σε ένα σπήλαιο. Το Χριστός όταν γεννήθηκε του βάλανε σε μία φάτνη. Μέσα στη σπηλιά λοιπόν του σταυρώσεως της κοιμής που θάψαν τον Χριστό υπήρχε ένα σαν είδος φάτνη, δηλαδή ένα μάρμαρο, ένα σπορόλιθος ξέρω εγώ και πάνω εκεί βάλουν το σώμα. Δηλαδή φάτνη στο ένα, φάτνη στο άλλο. Σπηλιά στο ένα, σπηλιά στο άλλο. Σκοτάδι στο ένα, σκοτάδι στο άλλο. Δεν μου λέτε τι έφεραν οι μάγοι όταν πήγαν στον Χριστό. Τι πήγανε, χρυσόν και λίβανον και Σμύρνα. Σμύρνα χρησιμοποιήθηκαν, ήρθε άνθρωπος πλούσιος, όνομα Ιωσήφ και ιτήσατο το σώμα. Και τι, ενεκτήνιξε και έφερε, τι έφερε, τη Σμύρνα. Η Παναγία επρόσθεσε στη Σμύρνα που έφερε αυτός και την Αλόη, επρόσθεσε και τη Σμύρνα που είχε από τους μάγους. Εκράτησε ο λίγον και βρίσκεται αυτό διευλογία μας εις την Ιερά Μονή του Αγίου Παύλου. Χαιρετώ το γέροντα Παρθένιο. Του φυλάω το χέρι του γέροντα Παρθενίου. Για μένα αυτός ο παππούς που κάθεται εκεί πάνω στο Αγιον Όρος είναι μια σκέπη για όλη την Ορθοδοξία. Την ευχή του. Και γέροντα αν μπορέσω θα φύγω μονοήμερο και θα φω στο Αγιον Όρος να σου φιλήσω το χέρι και να ξαναγυρίσω πάλι στην Αθήνα. Απλώς οι περιστάσεις με κρατάνε στην Αθήνα διότι χρειάζονται άνθρωποι τη στήριξή μου. Από το φαγητό μέχρι το νερό, μέχρι τη διαμονή, μέχρι τα σεντόνια, μέχρι τα κρεβάτια, μέχρι τους κλίνες και τα ρούχα και τα σκουτιά. Και τις πληγές και τις πληγές και την ίαση των πληγών. Γιατί και τις πληγές και την ίαση των πληγών. Υπάρχουν άνθρωποι. Θα πάμε μαζί να επισκεφθούμε τέτοιους ανθρώπους, κύριε Αλέξανδρε μου, να δει ο κόσμος ότι δεν υπάρχει αυτό το πνεύμα των Χριστουγέννων. Φαγητό, νερό, βόλτες, δολτσεβίτα, στολίδια και ψευτοστολίδια. Λοιπόν, ξαναγυρίζουμε στη Μεγάλη Παρασκευή και στη γέννα του Χριστού. Δεν μου λέτε, στη γέννα του Χριστού. Ο άνδρας πώς λεγότανε, αυτός που δεν ήταν άνδρας της Θεοτόκου, αλλά αυτός που σάρθε, λεγότανε Ιωσήφ. Πώς λεγότανε αυτός που πήρε το σώμα του Χριστού, Ιωσήφ ο από Αρημαθαίος. Μέχρι και τα ονόματα είναι τα ίδια. Δεν μου λέτε, στο Χριστό όταν ήταν μέσα στη φάρνη, ποιοι ήρθανε πρώτοι, οι ποιμένες ήρθανε πρώτοι. Κάτι φτωχόπαιδα που 4 η ώρα τη νύχτα βόσαν τα πρόβατα και πήγαν οι αγγέλοι και τους λένε πηγαίνετε ρε πιο πέρα, να δείτε, διήρθετε, διέθετε εις το πέρα και θα δείτε, λέει, τον Υιό του Θεού και τι σημείο, ένα μωρό εσπαργανωμένο εις τη φάρνη. Δεν μου λέτε, όταν το παιδί γεννήθηκε, που το τήληξε η μάνα του, στα σπάργανα. Όταν ο Χριστός θαύτηκε, που τον τήληξαν οι Άγιοι, ο Ιωσήφ, ο Νικόδημος, ο Ιωάννης, οι γυναίκες αυτές, μόνο της Παναγίας πρωτοστατούσης. Όπως το Χριστό δεν το κράτησε κανείς παρά μόνο η Θεοτόκος εις τους αγνούς λαγόνους της, έτσι και όταν τον κατεβάσανε το Σταυρό έβαλε το κεφάλι του στα λαγόνια της η Παναγία, διότι είναι η μόνη που είχε δικαίωμα να πιάσει το άχραντο σώμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, διότι είναι η μόνη αϊπαρθενός. Και το χαρίζω σε αυτόν, γι' αυτό με πειράζεται, γι' αυτό δεν με φαίνεται. Το χαρίζω σε αυτόν που πριν ένα χρόνο
τόλμησε να πει κάτι για την αϊπαρθενία της Θεοτόκου, βέβαια εξαφανίστηκε, και αυτό που βάζετε και λέτε, που είστε ρε δεσποτάδες, δεν έχει καμία σχέση με τα εμβόλια, ψεύτες και υποκριτές. Αν και δείτε την ομιλία μου όλοι είναι, που είστε επίσκοποι της εκκλησίας, να τον πιάσετε αυτόν, να τον αφορήσετε, δεν ξέρω τι να κάνετε, που εξοστόμησε και υπονόησε για τη Θεοτόκο. Γι' αυτό το είπα. Και το παίρνετε και το συνδέετε με άλλα κομματάκια όπως θα κάνετε και σε αυτό, αλλά δεν σας επιτρέπω. Κύριε Αλέξανδρε, αυτή τη συνέντευξη τη δίνω μόνο σε εσάς και σας παρακαλώ θα με προστατέψετε σε περίπτωση που δείτε να την κόβουν, να την ενώνουν, να βγάλουν αυτά που θέλουν, θα την προστατέψετε και θα κάνετε το παν και σας επιτρέπω να ζητήσετε και αστικά δικαιώματα. Βεβαίως. Εντάξει, δεν θα κάνουν αυτοί ό,τι θέλουν πια. Δόξα σοι ο Θεός. Τους αγαπώ, τους σέβομαι, τους μνημονεύουμε, λειτουργώ και τους μνημονεύω, είναι από κάτω από το σπίτι μου και εγώ σηκώνω τα χέρια μου στο Θεό και λέω «Κύριε Ιησού Χριστέ, δώσ' την οικογένειά τους ευλογία, δεν πειράζει, Κύριε Ιησού Χριστέ», αλλά να ξέρουν ότι έχουν βάλει μπροστά τον πνευματικό νόμο. Μπήκε ο πνευματικός νόμος, άρχισε να δουλεύει. Για όλους. Για όλους. Λοιπόν, είμαστε ακόμα, τι κάνανε, άγγελοι ήρθαν και είπανε το δόξα ελλειψίστης Θεό πάνω στην γέννηση του Χριστού. Και άγγελος εκάθισε επί τον ύφο και είπε μη κλαίετε, χαίρετε, Χριστός Ανέστη. Άρα βλέπετε ότι αυτή η γιορτή είναι ενωμένη. Τι να την κάνω τη γένα άμα δεν ήταν η Ανάσταση. Έχουν μείνει όλοι κοσμικοί στη γένα. Όλοι οι δημοσιογράφοι είναι στη γέννα. Και τι έγινε, και ο Μωάμεθ γεννήθηκε. Και τι έγινε, και ο Μάτ γεννήθηκε. Και τι έγινε, και ο Κολοκοτρώνης γεννήθηκε. Και ο Μωυσής γεννήθηκε. Να πάμε παρακάτω. Και τι έγινε. Ένας μόνο γεννήθηκε χωρίς ειδονή και πέθανε με οδύνη και γέννησε την όντως ειδονή που είναι η Ανάσταση. Παναγία μου, δεν υπάρχει μεγαλύτερο γεγονός από αυτό. Και αυτό αρχίζει από την ημέρα της γεννήσεως του Χριστού. Γι' αυτό αν δείτε ταυτίζεται η Μεγάλη Παρασκευή με τη γέννηση του Χριστού. Ο λοιπόν ο Ντοστογεύσκη, ο πατέρας του, και γι' αυτό να σας πω κάτι, δεν με ενδιαφέρεται. Όσοι δεν εκκλησιάζεστε, δεν εξομολογείστε, δεν κοινωνάτε, δεν με ενδιαφέρεται, καλά κάνετε. Είστε ελεύθεροι να κάνετε ό,τι θέλετε, δεν θα καταπιέσετε εμένα και τον υπόλοιπο εκ του λαού που θέλει να τα κάνει αυτά και να μην σας δίνει καμία υπόλοιψη. Καλά κάνει και να προχωρήσουν ακόμα περισσότερο οι άνθρωποι και να κλείσουν τις τηλεοράσεις. Εγώ το φωνάζω χρόνια, τον καντήλο το πήρα. Κλείστε τις τηλεοράσεις. Ό,τι σας λένε το 1/10 είναι αλήθεια και 9/10 μπορεί να είναι ψέματα. Τι σημαίνει αυτό? Θα φας ψωμί και θα έχει δηλητήριο μέσα? Τι σημαίνει μπορεί να έχει ψωμί και να σου έχουν βάλει δηλητήριο? Γι' αυτό δεν έχετε άλλο τρόπο αντιμετωπίσεως των πραγμάτων. Κλείστε τις τηλεοράσεις. Αυτή είναι η άποψή με εμένα. Δημοκρατία έχουμε, μπορούμε να εκθέτουμε τις θέσεις μας. Ο Ντοστογεύσκη λοιπόν τη Μεγάλη Δευτέρα ο πατέρας του το πήρε και τον πήγε στην εκκλησία και ήταν στην προηγιασμένη και εκεί που ήταν στην προηγιασμένη κατεβαίνει ένας διάκος μεγάλος, ανοίγει ένα πολύ μεγάλο βιβλίο λέει και αρχίζει και διαβάζει αυτό που θα σας πω. Ιώβ το ανάγνωσμα. Είναι πολύ μεγάλο θέμα το περίφημο της θεοδηγίας, δηλαδή γιατί ο Θεός κάποιους ανθρώπους τους αφήνει να κάνουν το κακό και δεν λαμβάνουν πάλι τιμωρία, τους αφήνει. Και κάποιοι άνθρωποι που είναι καλοί, που διακονούν τους ανθρώπους, που διακονούν την εκκλησία, που διακονούν τα πάντα, βάσανα. Άγιος Νεκτάριος. Αν ήσασταν την εποχή του Αγίου Νεκταρίου όλοι εσείς, θα τον είχατε, θα ήσασταν από αυτούς που θα τον πηγαίνατε στα δικαστήρια, που θα τον ευρίζατε, που θα του λέγατε «Πού έχεις τα μπάσταρδα Νεκτάριε, που τα πέταξες, σε ποιο, πώς το λένε, σε ποιο πηγάδι τα πέταξες?» Εσείς θα ήσασταν. Εσείς όλοι. Εγώ πάντως δεν θα ήμουν, να το ξέρετε αυτό. Και το βλέπω ότι δεν θα ήμουν γιατί δεν είμαι. Εσείς όλη αυτή τη δουλειά θα κάνατε. Και μετά θα πηγαίνετε μπροστινάτε άμα σε αρρωσταίνει κανένα παιδί και θα λέτε «Άγιε Νεκτάριε, σε παρακαλώ βοήθησέ με». Μα επιτέλους θα ξέρετε τι πιστεύετε. Ναι ή όχι. Βέβαια δεν φταίτε εσείς. Εμείς σας έχουμε κατήγη τους. Ιώβ το ανάγνωσμα. Τι είναι τώρα το Ιώβ? Άνθρωπος της διάβαζης ο Ντοστογεύσκη ήταν σε μία χώρα και το όνομά του ήταν Ιώβ. Τι χαρακτηριστικά είχε? Αληθινός. Και προσέξτε. Ποιος μπορεί να πει ότι ήταν αληθινός από εσάς και εμένα?
άμεμπτος, δίκαιος, θεοσεβής, απεχόμενος από παντός πονηρού πράγματος. Και είχε 3 γιους και 7, εγέρετο αυτό, 7 ιοί και θυγατέρες της. Είχε 10 παιδιά, 7 γιους και 3 θυγατέρες. Δηλαδή ήταν παντρεμένος, είχε όλες αυτές τις αρετές και είχε τα παιδιά του. Και είχε βόδια, είχε γαμίνες, είχε ζώα, είχε λεφτά, είχε δηλαδή μία τεράστια κιβωτό. Τεράστια κιβωτό. Και μια μέρα συνταχθήκανε όλοι οι άγγελοι ενώπιον του Κυρίου Σαββάωθ, του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, διότι οι άγγελοι δεν μπορούν να δουν τον Πατέρα ούτε το Πνεύμα του Άγιο. Μπορούν οι άγγελοι όμως να ξέρουν τον άγγελο αυτόν της Μεγάλης Βουλής άγγελο, ο οποίος συνήλθε με 2 αγγέλους και κατέβηκε στον Αβραάμ, εις τύπον της Αγίας Τριάδος, με αυτόν μπορούν να συνάρουν λόγο. Γιατί, διότι είναι ο αυτός που θα σαρκωθεί, που σαρκώθηκε. Άρα ο Χριστός μας κάθεται στη βασιλεία, στο παράδεισό του, στον παράδεισο, όχι στο παράδεισο, στη βασιλεία των ουρανών, κάθεται με το σώμα του, έχει δοξαστεί το σώμα του και όψεστε ίσον εξεκεντήσατε, θα τον δείτε ο σάρκα φορώντα αυτόν που θα έρθει να κρίνει ζώντας και νεκρούς. Αυτό αν δεν το πιστεύετε εσείς, να ξέρετε, το πιστεύουν μέχρι και οι μουσουλμάνοι. Άρα υπάρχουν πολλά εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο που αποδέχονται τη Δευτέρα Παρουσία. Και να σας πω και κάτι άλλο, μέχρι και οι Εβραίοι από τον Δανιήλ ξέρουν πολύ καλά ότι θα έρθει ο Παλαιός των ημερών και θα γίνει Δευτέρα Παρουσία. Να το ξέρετε αυτό. Είναι γραμμένα μέσα στις βίβλους. Άρα εκατομμύρια άνθρωποι έχουν αυτές. Εσείς μπορεί να μην δέχετε κάποια άλλα εκατομμύρια. Ναι, αλλά δεν θα απαγορεύσετε εμένα να πιστεύω σε αυτά. Λοιπόν, και τότε πάει ο διάβολος στο Θεό και του λέει, πόθεν παραγέγονας, του λέει ο Θεός, βρε διαβολάκο, από πού ήρθες? Αποκριθείς ο διάβολος στο Κυρίο, είπε στον Κύριο ο διάβολος, περιερθών την γη και περιπατήσα στην υπουρανών πάρημη. Γύρισα όλο τον κόσμο, τα έχω κάνει άνω κάτω, άνω κάτω τα έκανα, να, μαλώνουνε, σκοτώνονται, μοιχεύουνε, πορνεύουνε, σφάζουν τα παιδιά τους, βιάζουν τα παιδιά τους, τα έχω κάνει, τους έχω κάνει άνω κάτω. Και αφού πήγα σε όλη την υπουρανών, πάρε μη, ήρθα κιόλας να πούμε για διακουβέντες, για να δεις ότι εγώ έχω τη δύναμη. Εγώ υποστασιάζω το κακό. Αυτό κάνει στην κουβέντα. Το λέει ο Ντοστογεύς, τα αναλύει ο Ντοστογεύς και από αυτά θα σας πάρω. Λέει λοιπόν, του λέει ο διάβολος, περιερθών τη γη και περιπατή σας πάρημη. Και είπε αυτό ο Κύριος, μπράβο παιδί μου, μπράβο, πρόσχε στη διανοία σου κατά του παιδός μου Ιώβ, μήπως πρόσεξες από όλα τα εκατομμύρια των ανθρώπων το παιδί μου το Ιώβ. Άρα δηλαδή ο Ιώβ που ήταν αληθινός, άμεμπτος, δίκαιος, θεοσεβής, απεχόμενος παντός πονηρού πράγματος, ήταν λοιπόν και αυτός ο Ιώβ, ήταν παιδί του Θεού. Όλοι είσαστε καλεσμένοι να είμαστε παιδιά του Θεού. Όλοι είμαστε καλεσμένοι να είμαστε. Αλλά για να είμαστε παιδιά του Θεού πρέπει να είμαστε αληθινοί. Άρα όποιος από εσάς λέει τις ψεματάρες, Να ένα σπίτι που το έχει ο παπάς και τελικά αποδεικνύεται ότι το έχει κυβωτός. Να 300 διαμερίσματα που τα έχει ο παπάς και τελικά αποδεικνύεται ότι είναι στην κυβωτό. Να ο παπάς που έκανε εκείνο, να ο παπάς που έκανε εκείνο, να τα αυτοκίνητα του παπά και τελικά αποδεικνύεται ότι όλα τα αυτοκίνητα είναι στην κυβωτό. Να ο παπάς που έχει σπίτι στη Ραβένα. Και μετά αφού το φάτε το λάθος και πάτε και βλέπετε και το σπίτι στη Ραβένα και το δείχνετε κατά καλά και ξεφτιλιζόσαστε βρε, αφού δεν είμαστε χασί, μετά καταλαβαίνετε ότι δεν είναι η Ραβένα αλλά είναι μια Ραβένια, η οποία είναι μια περιοχή που είναι στην Πίνδο από εκεί πάνω και ο πατέρ αγόρασε 10 στρέμματα και αυτά τα 10 στρέμματα που αγόρασε στο όνομά του λες και δεν είχε δικαίωμα να αγοράσει στην Πύρδο 10, στην Πύρδο καλά είναι, 10 στρέμματα τα έχει κάνει χρυσιδάνιο στην Κιβωτό, τα έχει αφαιρώσει στην Κιβωτό. Αλλά αυτά θα τα πείτε σε άλλη φάση, σε άλλη φάση. Γιατί, διότι έχετε, άρα δεν είστε αληθινοί. Άμεμπτοι, τι άμεμπτοι είστε όταν μία ακτινογραφία του 16 την πρόβαλες ότι ήταν του 19 και ότι ήταν αποκοβεντιασμένος. Τα ξέχασες.
Τι άμεμπτος είσαι όταν ένας παπάς που είχε ρίξει το σταυρό το 16 στη θάλασσα τον πρόβαλες ότι το είχε δείξει το 19 και μετά σας δείξανε τα ντοκιμαντάρ και το έκανες. Είσαι άμεμπτος. Είστε νομίζετε τα ξεχνάμε. Τα θυμόμαστε πολύ καλά. Άλλο το γιατί το έκανες αυτό το πράγμα. Άρα δεν είσαι άμεμπτος. Δίκαιος. Τι σημαίνει δίκαιος. Δίκαιος σημαίνει αποδίδει στον κάθε ανθρώπο την αλήθειά του. Εγώ δεν είδα να είστε και πολύ δίκαιοι το σύστημα. Και εκτός αυτού να σας πω κάτι άλλο. Τη δικαιοσύνη η πατρίδα μας την έχει δώσει στους εισαγγελείς, στους ανθρώπους αυτούς. Δεν την έδωσε στον κάθε κανάλι. Εγώ έτσι νομίζω. Γι' αυτό να ξέρετε, όταν ήμουνα στην Επίδαυρο φέτος και σηκώσανε ένα πανό εναντίον κάποιου ανθρώπου, καλά κάνανε οι άνθρωποι, ήτανε τόσο ατέριαστο με το χώρο, πολύ ατέριαστο, που εγώ στεναχωρήθηκα και είπα, πες ένα στο εκατομμύριο, αυτό που γράφει εδώ να μην είναι αλήθεια, ένα στο εκατομμύριο, να μην είναι αλήθεια. Πώς θα συμμετάσχω στην Επίδαυρο και θα χτυπάω παλαμάκια σε ένα πράγμα που δεν το ξέρω, αφού η δικαιοσύνη προχωράει, κάνει τη δουλειά της. Και να σας πω, άρα λοιπόν θεοσεβείς. Κανέναν δεν τον είδα στην εκκλησία ποτέ. Ούτε να κοινωνάει, ούτε να έχει πνευματικό. Τώρα μαγικά και ξεματιάσματα, να. Αλλά δεν είδα εγώ τους ανθρώπους που πολεμάνε με λύση αυτή την υπόθεση να έρχονται στην εκκλησία. Άρα από εδώ και πέρα ό,τι θα σας πω είναι μόνο για τους ορθοδόξους βαπτισμένους χριστιανούς που τιμάνε τη Θεία Εκκλησία μας, που κοινωνούν, που εξομολογούνται και που ξέρουν τον δρόμο της εκκλησίας. Θα μου πεις πάτερ μου όλοι αυτοί θα σωθούν. Όχι, θα σωθούν οι περισσότεροι των ανθρώπων. Πώς? Αφού μπει ο πνευματικός νόμος μπροστά και τους λιώσει ο εαυτός τους, θα αυτοκαθαριστούν και την ώρα που θα βγαίνει η ψυχή θα δούνε την πραγματική αλήθεια. Και μετά ό,τι δεν τα καταφέρουν αυτοί θα το αναλάβει η Αγία Εκκλησία. Εγώ, εσείς το πιστεύετε, εγώ έχω από τον γέροντά μου εντολή τον πατέρα Τιμόθεο και μνημονεύω τον Billy Bo. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Άρα τι σημαίνει. Το μαύρο τράγκα που εσείς τον εφάγατε. Και μάλλον ο Τράγκας αλήθεια τόσα εκατομμύρια πώς τα απέκτησε. Και τι έγινε, τα απέκτησε ο μαύρος και του τα πήρε και αμέσως. Ο τρόπος με τον οποίο τα απέκτησε, τρουπ τα ρουφήξατε. Έτσι θα πάνε όλα. Ό,τι έχει ανεμομαζώματα, ανεμοσκορπίσματα. Τέλειωσε αυτό. Να το ξέρετε. Πάμε παρακάτω. Λέει λοιπόν, πρόσεξε λέει το παιδάκι μου τον Ιώβ. Ναι λέει Κύριε, τον πρόσεξα, έτσι λέει ο Θεός, καφιέμαι για τον Ιώβ. Καφιέμαι, είναι άνθρωπος του λέει, άνθρωπος όμως, δεν Θεός, ούτε άγγελος. Είναι άμεμπτος κατά το ανθρώπινο. Είναι αληθινός κατά το ανθρώπινο. Είναι θεοσεβής κατά το ανθρώπινο. Απεχόμενος από παντός πονηρού πράγματος. Και τότε λέει ο διάβολος το Θεό, μπα του λέει μήπως τσάμπα σε σέβεται ο Ιώβ. Μήπως ο πατήρ Αντώνιος είναι θεοσεβής τσάμπα. Μια χαρά τον έχεις. Όλη μέρα παλαμάκια του χτυπάνε. Όλη μέρα. Να το ένα κανάλι, να το άλλο κανάλι. Να σας πω, έχετε καταλάβει ότι ο πατήρ Αντώνιος του έχει δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση ένα από τα μεγαλύτερα βραβεία που υπάρχει. Ξέρετε ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει ειδική ρήτρα που λέει ότι ανθρώπους που έχουμε βραβεύσει χρειάζονται ειδική μεταχείριση. Πού είναι η ειδική σας μεταχείριση? Τα πράγματα δεν είναι τόσο όπως τα νομίζετε εσείς. Ξέρετε ότι πριν λίγο ήταν να πάρει αυτό το βραβείο, το μεγαλύτερο βραβείο της χώρας νομίζω και τα λοιπά και τώρα θα σταματήσει. Αλλά το βραβείο για να το δώσουν έχουν κάνει κάποιες έρευνες, πάρα πολλά. Δεν είναι έτσι. Άνθρωπο καταξιωμένο, εσείς με μία κατηγορία, δύο, τρεις και εγώ, από κάποιους που δεν τους γνωρίζετε, για τον πατέρα δεν τον γνωρίζετε, από κάποιους που δεν τους γνωρίζετε, τον επήρατε και τον καταστρέψατε τον άνθρωπο. Δεν πειράζει όμως, γι' αυτό λέει εδώ ο άγγελος, λέει ο διάβολος στον Θεό, μήπως δωρεάν σας σέβεται, όλη την ημέρα του κάνουνε μπράβο. Μου επιτρέπεις να τον καταστρέψω? Μου επιτρέπεις, λέει στον Θεό, μου δίνεις την άδεια
να τον κάνω εγώ να πεθάνει. Και του λέει ο Θεός, σου τη δίνω, όλα θα τα πειράξεις εκτός από το σώμα του. Και δεν εννοεί το σώμα το απ' έξω, το από μέσα. Δεν θα ακουμπείς την ψυχή του. Αυτή η δικαιότητα. Και βάζει ο διάβολος σε σχέδιο το έργο. Εκεί που καθότανε ο Ιώβ, τρέχει ένας από τους δούλους που είχε και του λέει, Κύριε, του λέει, έπεσε φωτιά, ήρθανε κλέφτες, σκοτώσαν τις καμήλες, πήραν τα βόδια, έπεσε φωτιά από τον ουρανό, κεραυνός θα πει, και κατέκαυσε τα πρόβατα, ήρθανε λύκοι και τα φάγανε και ήρθα λέει να στο πω. Και λέει ο Ιώβ λέει, δόξα σοι ο Θεός, ο Κύριος έδωσε, ο Κύριος απόλυτο. Δηλαδή, Πάτερ, σου παίρνουμε όλα τα ζώα που έχεις. Έχεις φτιάξει φάρμες, φέρτα εδώ. Έχεις φτιάξει κλουβιά για τους παπαγάλους, φέρτα εδώ. Έχεις φτιάξει γεωπονικά, φέρτα εδώ. Όλα τα παίρνουμε εμείς. Και είπε ο Ιώβ, ως το Κύριο έδωξε, ούτω και αγένετο. Όπως ήθελε ο Κύριος, έτσι να γίνει. Και δεν εταράχθη εις την καρδιά του. Ο Ιώβ. Άρα, τι λέει ο Ντοστογεύσκη, είμαστε καλεσμένοι όλοι να το θυμόμαστε αυτό. Εκεί που είσαι μάτια μου ψηλά, μια μέρα μπορεί να χάσεις τα πάντα. Ποια πάντα, όχι την ψυχή σου. Την ψυχή σου θα τη δώσεις μόνος σου. Όλα τα άλλα μπορεί να στα πάντα ο διάβολος. Αλλά την ψυχή σου θα τη δώσει. Γι' αυτό ο Κοσμάς ο Τελός είπε, την ψυχή σας και δεν θα τη δώσετε. Όλα να στα σταπάρουν. Την ψυχή και τον Χριστό δεν θα το δώσετε. Προχωράμε. Μετά λοιπόν λέει ότι όταν πήθανε αυτά, πέρασε λοιπόν και έτσι λαλούντος λέει αυτό, ήρθανε άλλοι άγγελοι και τι είπανε. Κύριε, του λέει, τα παιδιά σου και οι θυγατέρες σου είχαν ένα τραπέζι, τα είχε καλέσει ο αδερφός τους ο μεγάλος και τρώγανε. Και εκεί που τρώγανε έγινε σεισμός, έπεσε το κτίριο και σκοτωθήκανε όλα τα παιδιά. Σου παίρνω τα παιδιά εγώ. Εγώ θα στα πάρω τα παιδιά. Στα παίρνω τα παιδιά. Πόσα παιδιά είχε στις δομές, τόσα. Εγώ θα στα πάρω. Τι κάναν τα παιδιά, προσευχόντουσαν προτού να φάνε. Τέρμα. Τι κάναν τα παιδιά, είχανε κάποια όρια. Κανένα όριο. Εδώ, μάζευε τα για μένα, φέρτε εδώ τα παιδιά. Και μια νυχτή, όπως έκανε στον Ιώβ, του πήρε τα παιδιά. Κραπ, του τα πήρε. Όλα, όλα. Και τι είπανε, ότι επειδή είσαι παλιάνθρωπος και μάλλον έχεις κάνει αυτό, και τέλος πάντων δεν έκαναν κακό οι δικαστές, σε μια τέτοια υπόθεση έτσι αντιμετωπίζεται το θέμα. Τι είπανε, φεύγεις από τη δομή. Φεύγεις. Και του πήρανε τη δομή και έφυγε. Όμως την πρεσβυτέρα και το παιδί δεν τη είπανε να φύγει, τι έμεινε μέσα. Τι τη κάνανε. Ένα βράδυ που γύρισε, πάνε να βάλει το κλειδί στην πόρτα, είχαν μπει μέσα, είχαν βάλει την κλειδονιά, είχαν βάλει την κλειδονιά και είχαν μπει και μέσα στο σπίτι του παπά και είχαν ανοίξει με τα χέρια τους τις στολές του παπά και τις είχαν ψάξει μία-μία τα άμφια του παπά. Τα άμφια που απαγορεύεται εμείς αν δεν έχουμε πλύνει τα χέρια μας να πιάσουμε τα άμφια μας, δεν μπορούμε. Είναι καταγραμμένα. Τα έχουν καταγράψει εκείνοι που είχαν μυαλό. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Το αφιερώνω στους χριστιανούς. Πώς μπήκε σε ένα σπίτι από τη στιγμή που ο εισαγγελέας είχε μπει προηγουμένως, είχαν κάνει και τις είπαμε. Πώς μπήκε σε ένα σπίτι, αλλάζεις τις κοινωνίες και μπαίνεις και στο σπίτι μέσα. Άρα τι έκανες. Αυτό που είπε ο διάβολος στον Θεό, δώσε μου τα όλα. Τι είπε ο Θεός, πάρ' τα καλέ σιγά. Δεν θα του πειράξεις την ψυχή. Και πάνε και του λένε του Ιώβ ότι τα παιδιά σου πεθάνανε, εσώθην δε εγώ μόνος και ήθον απαγγείλεσαι. Ήρθα να σου το πω. Και τότε πραγματικά, τότε, όταν του πήραν του παπά την κυβωτό, δεν τον νοιάζει. Αλήθεια, κάτι που δεν λέτε κανένα σας, τα κτίρια της κυβωτού τι αντικειμενική αξία έχουν. Γιατί δεν το λέτε. Αυτά τα κτίρια που έχετε πάρει, τι αντικειμενική αξία έχουν. Πόσο κάνουν, 3 εκατομμύρια, 5, 80 εκατομμύρια, 20. Σαν διάφορα μέρη, έτσι.
τα της Κιβωτού, τις ιδιοκτησίες, αυτά όλα. Πώς, άρα ο παπάς, τι αγόρασε και πρίκησε την Κιβωτό. Η πρίκα της Κιβωτού αυτή τη στιγμή σαν κτίρι. Μήπως σκεφτόσαστε να τα δώσετε κάπου και να τα κάνετε κάτι άλλο. Όχι τώρα βέβαια, γιατί τώρα είναι και γλυλιές. Αλλά μετά, πιο μετά, πιο μετά, τι σκεφτόσαστε. Διότι δεν πιστεύω ότι θα θέλετε συνεχώς ένα φύρα, μια φύρα. Φύρα θα είναι τώρα αυτό από εκεί και πέρα. Όταν τα βοηθούσαν την Κιβωτό για τον παπά. Όλοι θα ήταν τον ιερέα. Εγώ έχω ζήσει κανένα δύο φορές που ήμουν εκεί, ήρθαν οι κάτοικοι από το. Από εκεί πάνω, όπως ήταν εκεί που είναι υπογωνιανοί, ήμουν εκεί εγώ. Οι δήμαρχοι ήρθαν και του είπανε. Τους είπε, λέει, επειδή εγώ είμαι κάμπος, μου λύσετε με τρεβάκι εδώ. Ξέρεις τι είπαν αυτοί, όχι, εμείς θέλουμε εσένα. Και έχουν δίκιο οι άνθρωποι. Και καλά κάνουν. Όλα αυτά δεν τα πήρε κανείς. Για τον παπά τα κάναν. Και αυτά, αυτά όμως δεν είναι του παπά. Είναι της Κιβωτού. Είναι αυτής όλης. Άρα, γιατί δεν σας λένε πόσα είναι, πόσο κάνει η Ζηνοδόρο, πόσο κάνει αυτό, πόσο κάνει, σαν κτίριο και μόνο, πόσο κάνει ρε παιδιά. Να δούμε πώς εφτιάχτηκε, μόνο με τις δωρεές των μεγάλων ή και με των μικρών. Άρα, γιατί δεν λέτε αυτό που έχετε, πόσο κάνει. Χώρια από αυτά που βρήκατε και χώρια και από αυτά που έχετε βρει και είναι ασφαλισμένα. Λοιπόν, θα τα αποδείξει αυτά η αγροματική διαδικασία, διότι υπάρχει μία στιγμή στην Ελλάδα που η δημοκρατία είναι πολύ σημαντική εκεί. Τι γίνεται, υπάρχει το δικαστήριο, είναι οι δικαστές, είναι οι κακοκατηγορούμενοι και ξέρεις θα πας να τον δεις στα μάτια να τον κατηγορήσεις, δεν είναι με τις κουκούλες πια, θα τις βγάλεις τις κουκούλες, θα πας με τα μάτια να τον δεις, τον κατηγορήσεις, τον οποιοδήποτε. Εγώ να σας πω για κάτι άλλο, δεν επεμβαίνω στο τι, ναι, ποια είναι η αλήθεια. Δεν την ξέρω, ούτε εγώ. Δεν ξέρω που είναι η αλήθεια. Δεν, εκείνο που ξέρω είναι το εξής. Άφησε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Γιατί, με, και να σας πω, δεν τα παίρνετε από τους εισαγγελείς, όχι. Ξέρετε από πού τα παίρνατε. Ενώ όχι λεφτά, καταλαβαίνετε. Τα διάφορα τα παίρνετε από κάπου αλλού. Γι' αυτό και αναγκάστηκε προς τιμή του να πει ότι κοιτάξτε, να δείτε. Η υπόθεση θα είναι στα χέρια των εισαγγελών και δεν θα διαρρεύσει τίποτα. Εννοείται για τον εισαγγελέα του Αρείου Πάου, τον κύριο τον Γιάκο. Βέβαια. Έτσι νομίζω. Έτσι δεν είναι. Ναι. Έτσι είναι. Εσείς ξέρετε. Εγώ δεν τα ξέρω. Δημοσιογραφικές πληροφορίες είναι αυτές. Τις οποίες ακούω είναι. Από εδώ και από έτσι εκεί. Έτσι ακριβώς είναι. Ωραία. Άρα λοιπόν, προχωράμε. Δεν τελειώσαμε. Όταν του πήραν, όταν τα παιδιά του είπαν ότι πέθαναν, τότε αυτός λέει, σηκώνεται όρθιος. Πέφτει κάτω και προσκύνησε τον κύριο και είπε «Κύριε, γυμνός βγήκα από την κοιλιά της μάνας μου και γυμνός θα ξαναγυρίσω στον α». Δεν έχει, δεν θα πάρει κανείς σας τίποτα. Τι πήρε ο Τράγκας, τίποτα. Και του μείνει και του κακομίδι μια κακιά φήμη, δυστυχώς του ανθρώπου. Τίποτα δεν πήρε. Τι πήρε, τι πήρε. Κανένας δεν πήρε τίποτα. Το καταλάβατε και θα σας πω και κάτι άλλο. Οι περισσότεροι άνθρωποι περάσαν και καλά τη ζωή τους. Για πες μου, τι ζωή έχει ένα ανδρόγυνο που είναι μέρα νύχτα στις δομές μέσα, που όταν πάει μια κουραζιέρα που λέτε εσείς με 100 παιδιά, 120, 80, 90 παιδιά, τι ζωή έχει ένας άνθρωπος. Ξέρεις την ευθύνη να έχεις 80 παιδιά και μη σου πάθει κάποιος κάτι. Εγώ είμαι μία ημέρα στην Κιβωτό, γιατί πήγαινε ως γιατρός από το 97. Ξέρετε ποιος με πήγε εκεί. Με πήγε η ιδιοκτήτρια του σπιτιού στα γλυκά νερά που σκότωσε ο ευλογημένος τη γυναίκα του. Αυτή και είμαι αυτός που πήγα και έκανα αγιασμό στο σπίτι αυτό μετά που σκοτώθηκε η κοπέλα. Γιατί δεν μπορείς να δώσεις το σπίτι χωρίς να διαβάσεις το σπίτι που έγινε ένα έγκλημα σύμφωνα με την εκκλησία. Η κοπέλα που το έχει είναι πνευματικό θυγατέρα μου στην Αυστραλία τώρα είναι. Αυτή είχε έρθει από την Αυστραλία στην Ελλάδα και μου λέει «Ευάγγελε, ήμουν λαϊκός, υπάρχει ένας παπάς που παίρνει τα παιδιά και τους κάνει μαθήματα, κάνω αγγλικά, έχει μία ανάγκη από μια υποστήριξη ιατρική, σε παρακαλώ έλα να τον βοηθήσεις». Το 97, το 98 έγινε αυτό. Τι λέει λοιπόν εδώ ο Κύριος έδωκε. Ο Κύριος αφύλατο. Παπαντώνη,
Ο Κύριος σου τα έδωσε, ο Κύριος σου τα πήρε. Ο Κύριος σε δόξασε και παραδοξάστηκες και ήρθε η ώρα να κάνεις τη Μεγάλη Πέμπτη και τη Μεγάλη Παρασκευή σου. Αλλά υπάρχει το Μεγάλο Σάββατο. Θα φύγουνε όλα. Νεφρίδιον, είναι, λέει ο Χρυσόστομος, ένα νεφρίδιον μικρό είναι αυτό, θα περάσει, δεν είναι τίποτα. Και να μην φοβάσαι τα αυτιά σου. Όλοι αυτοί που σε υβρίζουν και πάλι με σένα πήρε και μπάλα και εμένα, λοιπόν, τι κάνουν, αποτείνονται στα αυτιά σου. Και εσείς χριστιανοί να μην τους ακούτε, μην τεντώνετε τα αυτιά σας. Λένε ψέματα των ψεμάτων. Όχι αυτή την υπόθεση. Για θυμηθείτε στη ζωή σας τι έχει γίνει. Άρα, Παπαντώνη μου, ο Κύριος σου έδωκε, ο Κύριος θα τα πάρει. Ο Κύριος σε δόξασε, ο Κύριος σας σε ταπεινώσει. 23 χρόνια σου χτυπάγανε παλαμάκια. Βάσου παπά μου, γεια σου λεβέντη μου, γεια σου όπου πήγαινες, περάστε, περάστε, καθίστε. Ήρθε, ήσουν ο μόνος καλεσμένος νομίζω όταν έγινε κάτι ευρωπαϊκό από την εκκλησία μαζί με τον αρχιεπίσκοπο, μα δεν το καταλαβαίνεις τι σε περιμένει. Εσύ θα πέσεις παπά μου, διότι θα πάει ο διάβολος στο Θεό και θα του πει μια χαρά τον είχε όση ώρα του λέγανε μπράβο, για δώσε μου τον τώρα να τον λυκνήσω όπως τον Πέτρο εκείνο το βράδυ που τον έκαμε τον Πέτρο ο διάβολος 3 φορές αρνήθηκε τον Χριστό. Μπα, από πρώτος τον Αποστόλων Άγιε Πάπα έπεσε τελευταίος και έγινε και εσύ λες είμαι διάδοχος του Πέτρου. Ποια είναι ο Πέτρου, καλέ ο Πέτρος τρεις, να το έλεγες του Ιωάννου να το καταλάβω. Αλλά είσαι διάδοχος του Πέτρου που 3 φορές επρόδωσε τον Χριστό και την καταλάβει τι έκανε. Ο πρώτος των Αποστόλων. Δεν απευθύνομαι στους μη χριστιανούς, απευθύνομαι εάν πάρετε τις ομιλίες και μου την ξανακόψετε και μου την προσθέσετε και με την αφαιρέσετε θα σας ζητήσω άστικη ευθύνη, το αναλαμβάνεις. Μ' ακούσεις εσύ Αλέξανδρε, σε παρακαλώ πάρα πολύ, το αναλαμβάνεις και ξαναζητώ συγγνώμη για τον Αλέξανδρο από το μακαριότα του Αρχιεπίσκοπου Αθηνών τον Ιερώνυμο. Ξέρω ότι αυτός μπορεί να μην το θέλει, αλλά εγώ προσκυνώ και φυλάω το χέρι του πρώτου πιδαλιούχου της Εκκλησίας. Μα ζήτησα κι εγώ, συγγνώμη. Άμα ζήτησες, εντάξει, χωρεμένος να είσαι. Άρα μπορώ να κάνω κι εγώ μια ερώτηση. Να κάνεις. Πάτερε, δεν ήθελα να σε διακόψω γιατί τώρα μελίδητος ποταμός θεολογεί. Όμως πώς σχολιάζεις εσύ και πώς βλέπεις ότι ο πρώτος των πρώτων στην Εκκλησία έσπευσε να καταδικάσει πριν δικάσει. Εγώ θα σου πω κάτι. Ούτε γι' αυτό θα σου απαντήσω. Διότι θα σου πω κάτι. Είναι πολύ ωραίο το ερώτημά σου. Υπάρχει ένας πατριάρχης Αλεξανδρίας, Άγιος, Πανάγιος Πατριάρχης. Ο Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων. Και είναι μία ημέρα εις το θρόνο του. Και πηγαίνουνε κάτι παρατρεχάμενοι και του λένε Αγιότατε Πάπα και Πατριάρχα. Μέσα στην Αλεξάνδρεια είναι ένας καλόγερος που κουβαλάει μια γυναίκα και είπανε αυτή τη πατριάρχη. Είναι δηλαδή, του είπανε ότι είναι συνείσακτος. Αυτό του είπανε. Συνείσακτος σημαίνει, για να το καταλάβετε. Την έχει δηλαδή ο καλόγερος φιλενάδα και την έχει γκαστρός και έχει κάνει και ένα παιδί μαζί της. Και ο Μέγας Πατριάρχης, ο Άγιος Ιωάννης, ο Ελεήμων, κάνει το λάθος χωρίς να τον κρίνει, χωρίς να τον καλέσει, χωρίς τίποτα και τι λέει. Να τον βάλετε στις πατριαρχικές φυλακές, να του ρίξετε ξύλο, να του πάρετε το παιδί και τη γυναίκα. Και τρέχουνε οι παρατρεχάμενοι, οι βαλαβάντσου λέγανε, να το διαβάσετε στο βίο του Αγίου Ιωάννου. Να ξέρετε την Εκκλησία. Η Εκκλησία μπορεί να κάνει λάθη, αλλά έχει και τον τρόπο να το θεραπεύσει. Ακούστε τι έγινε λοιπόν. Το βράδυ ο Πατριάρχης αφού έφαγε καλά καλά πήγε και κοιμήθηκε. Στο βράδυ στον ύπνο παρουσιάζεται ο μοναχός που τον είχαν δείρει και τον είχαν ξεσκίσει τα ρούχα. Και του λέει ο Πατριάρχης ποιος είσαι εσύ παιδί μου και ποιος έκανε έτσι στον ύπνο. Και του λέει ο άνθρωπος εσύ με έκανες έτσι. Και ποιος έγινε σε παιδί μου, ποιος σου έκανε τόσες πληγές με τις βουδουλιές, εσύ με έκανες έτσι.
Πότε στο έκανα εγώ παιδί μου, λέει ο Πατριάρχης. Και του λέει του Πατριάρχη, είμαι ο μοναχός που με έχει στη φυλακή και είπες για μένα κρίση χωρίς να κάνεις τα πρέποντα. Ξυπνάει ο Πατριάρχης και λέει, φέρτε τον άνθρωπο εδώ μπροστά μου. Πηγαίνουνε στα υπόγεια, γιατί πάντα στα υπόγεια είναι τα πράγματα. Λοιπόν, δεν φταίω εγώ. Εσύ με προκάλεσες να σας πω γιατί τους βίους των Αγίων, εγώ με αυτούς μεγάλωσα. Δεν μπορούν να καταλάβουν κανείς, με λένε, με είπανε θεατράνθρωπο οι δημοσιογράφοι. Να είναι καλά. Γιατί είμαι θεατράνθρωπος? Όταν ήμουν 6 χρονών, με πήγε ο μπαμπάς μου στον Καραγκιόζη. Και μόλις έγινα 7, πήρα καραγκιοζάκια και τα έπαιζα και ερχόντουσαν τα παιδιά και βλέπανε, εγώ έκανα τα πάντα. Την Αγλαία, τον Μπαμπάκο, τον Μπαρβαγιόρου, ζωρί, Μπαρβαγιόρου, ρε. Δηλαδή, τι έκανα? Έζησα μέσα στην παράδοση του γένους. Και το γένος πάντοτε είχε, όχι το θέατρο, με την έννοια που το έχετε εσείς, το θέατρο που είδα εγώ στο Μάνο Κατράκι. Θεωρώ ότι ο μεγαλύτερος άνθρωπος του θεάτρου που είδα στη ζωή μου ήταν ο Μάνος Κατράκης. Είδα πάνω από 10 φορές ο Πατερούλης Ντά, κάπως έτσι λεγόταν αυτό το έργο. Το είδα 10 φορές εγώ για να παρατηρήσω αυτόν τον άνθρωπο που φυγήκε από την πέτρα της Κρήτης. Άρα, δηλαδή δεν το ήξερα. Γιατί άμα πάω εγώ στην θεμέλη της Επιδαύρου την ημέρα που είναι τόσοι τουρίστες και διαβάσω ένα χωρικό στα αρχαία ελληνικά, θα μου πείτε γιατί πήγα, αφού πάει όλος ο κόσμος. Τι είσαστε εσείς? Από πότε σας βάλαμε στη ζωή μας, στην σεξουαλική μας ζωή, στην χριστιανική μας ζωή, στο σπίτι μου πως είναι? Χτυπάγανε τα κουδούνια και λένε θέλουμε να ανεβούμε να προσκυνήσουμε το ναόσχημο κτίριο. Γιατί δεν έχει σταυρό το κτίριο, οι χριστιανοί, γιατί δεν έχει σταυρό? Από πάνω παίρνετε από διάφορες γενίες, γιατί έχει αυτά, πώς τα λένε, αυτά τα, που είναι τα ηλιακά θερμοσύφρες. Μα δεν είναι πάνω στην εκκλησία, αν τη λέτε στην εκκλησία, εγώ τη λέω ένα όσχημο κτίριο, όπως θέλω το φτιάχνω. Αφού δεν θα τραγούνε κάτω, σωστά. Δηλαδή, πάρα πολλοί δημοσιογράφοι έχετε δικαίωμα να έχετε εκκλησία στα σπίτια σας και στις βίνες σας ή κάτι χαλκίνες ή κάτι τέτοια. Και πλούσια. Και ο παπάς δεν έχει δικαίωμα να σηκώνεται κάθε μέρα σε ένα ξύλινο τραπέζι και να λειτουργάει? Μήπως θέλετε να σας δείξω εγώ στην Αφρική που λειτουργάω κάθε μέρα και δεν με ενόχλησε κανένας? Να είναι καλά ο Πολ Μπίγια, ο Πολ Μπίγια του Καμερούν ο πρόεδρος. Τιμή μας κάνει. Λέει, επειδή εμείς στα κατηχούμενα το μνημονεύουμε, το μην στα κατηχούμενα όμως, δέξτε, όχι, στο δισκάριο, λέει, σας ευχαριστώ που μαθαίνω ότι με μνημονεύετε στα κατηχούμενα υπερηγία σε μένα και της οικογένειας. Γι' αυτό εμείς θα πάμε στο Καμερούν. Για σκεφτείτε μια κυβωτό στο Καμερούν, τι ωραία θα ήταν. Να φεύγουν όλα τα χρήματα από τη χώρα, από την Αμερική, από την Αυστραλία και να πηγαίνουν στο Καμερούν. Ποιος θα χάσει? Ποιος θα χάσει? Η πατρίδα χάνει. Εργαζόμενοι. Ή να πάνε στη Μαγαδασκάρη, ή το καλύτερο απ' όλα, να ζητηθεί το ορφανοτροφείο της Πρικύπρου στο Οικουμενικό Πατριαρχείο και να το αναλάβει ο άνθρωπος και να φτιάξει ένα από τα ωραιότερα κτίρια, από τα ωραιότερα κτίρια που μπορεί να γίνει και που το έχουν οι ευλογημένοι οι αδελφοί μας αυτοί εκεί οι Τούρκοι και δεν το αποδίδουν στο Οικουμενικό Πατριαρχείο για να το επισκευάσει. Και φανταστείτε, δεν θα μπορέσετε, δεν μπορείτε να κάνετε τα πάντα. Γιατί? Γιατί ο Κύριος το τέλος τον αποκατέστησε τον Ιώβ. Ο Ιώβ είπε, ως το Κυρίο έδοξε, ούτω και εγένετο. Ή το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνος. Και εν τούτης πάση της ιβεβικός είναι αυτό, ό,τι συνέβη στον Ιώβ, ουδέν ήμαρτε ο Ιώβ εναντίον του Κυρίου. Δεν έκανε λάθος ο Ιώβ. Το απεδέχθη ως να είναι από το χέρι του Θεού και ούκ έδωκε αφροσύνη το Θεό. Και λέει ο Ντοστογεύσκη ότι αφού ακούει τα βάσανά του, στο τέλος, υπάρχει το τέλος, υπάρχει ότι θεραπεύεται από τα θύστα το Ιώβ και οι πληγές και όλα τα πάντα και τι λέει εδώ πέρα. Ευλόγησε ο Θεός τα έσχατα του Ιώβ παρά τα έμπροσθεν.
Αυτό θα γίνει και εδώ. Θα ευλογήσει ο Θεός τα έσχατα παρά τα έμπροσθεν. Να το ξέρω. Κάντε ό,τι. Ο Εφραίμ Τσιβατοπεδίου, αλήθεια, τι έχει γίνει, τι κάνατε, παραμονή των Χριστουγέννων. Αυτό και είναι μια χαρά και έξω. Και νόμιμα. Με δικαστήριο, με αυτά. Okay. Άρα, κάποιος δεν είχε κάνει λάθος τότε που τον διέσερνε. Κάποιος είχε κάνει. Αλλά επειδή στην Εκκλησία είμαστε συγχωρητικοί, δεν ζητάνε οι άνθρωποι αυτά που πρέπει να ζητήσουν όπως τα ζητάγατε εσείς. Αυτό είναι το θέμα του Ιώβ. Δεν τελειώσαμε, γιατί μου είχατε κάνει μια ερώτηση. Ο Πατριάρχης λοιπόν καλεί τον μοναχό και έρχεται. Και όπως έρχεται ο μοναχός, ήταν γυμνός και είχαν μόνο ένα ρουχαλάκι. Και βλέπει τις πληγές και του λέει, παιδί μου, γιατί με ενόχλησες το όνειρό μου. Και λέει, αυτή η γυναίκα είναι δικιά σου. Όχι, λέει, μακαριότατε, αυτή η γυναίκα δεν είναι δικιά μου. Καθώς ερχόμουν στην Αλεξάνδρεια, τη βρήκα και επειδή ήταν από ένα άλλο γένος, είπε, εγώ, πάτερ, έχω κάνει ένα παιδί με έναν άντρα, αλλά οι γονείς μου δεν τον θέλανε και το γένος μου δεν τον θέλει. Και με διώξανε, δεν έχω να ταΐσω το παιδί μου. Και είπε ο μοναχός, έλα αδελφοί μου να ζήσουμε ως αδελφοί και εγώ θα δουλεύω να σου ταΐσω το παιδί που στο διώξανε όλοι οι άλλοι. Και όταν μπήκε στην Αλεξάνδρεια, τον είδανε οι ρουφιάνοι του συστήματος. Όλοι οι ρουφιάνοι να πάνε να ανοίξουν το βιβλίο στις 8 Σεπτεμβρίου. Γιορτάζει ο Άγιος Ρούφος και Ρουφιανός. Να κάνουν εκείνη την ημέρα να έχουν την επίσημή τους. Όποιος είναι ρουφιάνος, κουκουλοφόρος στη χώρα, αυτή που έχει. Εγώ είμαι από την περιοχή, είμαι στη Νίκαια. Ξέρω τι κάνανε στην Αγία, στην Οσία Ξένη οι ρουφιάνοι που με το δάχτυλο οι κουκουλοφόροι δείχνανε στους Γερμανούς ποιους να σκοτώσουν από τους πατριώτες τους αντιστασιακούς. Και σας το ξαναλέω, εγώ 12 χρονών παιδί με τους παπάδες της ενορίας μου ψήναμε ψωμιά και τα πηγαίναμε στο Πολυτεχνείο. Έχουμε και φωτογραφίες. Δεν είναι έτσι απλά. Έχουμε ζήσει την ιστορία και της Εκκλησίας και την ίδια ώρα που η Εκκλησία έλεγε ο Μαυροχριστόδουλος ότι εγώ δεν πήρα χαμπάρι τι γινότανε. Εγώ 12 χρονών πώς το πήρα χαμπάρι, Άγιοι Πατέρες. Γιατί το πήρα εγώ χαμπάρι. Ο πατέρας μου, οι παπάδες της ενορίας μας, πώς το πήρανε φαντάρι και χαμπάρι και κάνανε ψωμιά. Άρα, καλύτερα να μην μιλάτε. Τελικά βγαίνει. Λοιπόν, ακούστε ο Πατριάρχης. Μόλις το άκουσε αυτό ο Πατριάρχης, άνθρωπέ μου, σε αδίκησα, με παρασύρανε. Αλλά δεν πειράζει που με παρασύρανε. Τι δουλειά είχα να παρασυρθώ εγώ. Είπε ο Πατριάρχης, διαβάστε το βίο του Αγίου του Ελεήμονος. Να πάρετε τον Νοέμβριο γιορτάζει, να πάτε να το διαβάσετε όλοι. Όλοι. Λοιπόν ο Πατριάρχης του λέει, πήγαινε παιδί μου να πας στους γιατρούς να σου φτιάξουν τις πληγές που σου έκανε. Και όπως ο άνθρωπος πήγε να φύγει, σπάει το βρακί και του πέφτει και βλέπει ο Πατριάρχης ότι αυτόν τον είχαν συλλάβει κάποιοι και του είχαν κόψει τα μόρια. Δεν είχε μόρια ο άνθρωπος. Γιατί στα παλιά χρόνια γινόντουσαν αυτά. Κόβανε τα μόρια, τα ανδρικά στον άνθρωπο. Δεν ήταν ευνούχος με τη θέλησή του, γιατί υπήρχαν και τέτοιοι. Ήταν ευνούχος και του λέει εδώ. Δηλαδή του λέει ότι μόρια δεν έχεις. Και ήταν αυτοί και σε κατηγορήσανε. Παιδί μου, και έπεσε μπροστά και του είπε, συγχώραμε, παιδί μου. Λοιπόν, τι σημαίνει. Όλοι μπορεί να κάνουμε λάθη. Δηλαδή, πατέρα Ευάγγελε, εσείς οραματίζεστε ότι θα μπορούσε ο Μακαριότατος να ζωντανέψει μια τέτοια βιβλική σκηνή, μια τέτοια αγιοπατερική σκηνή που περιγράφεται. Θα σας πω. Μην βάζεις πράγματα που δεν τα είπα. Εγώ τι λέγω. Ότι μερικές φορές μπορούμε να σφάλουμε. Ο αρχιεπίσκοπος μας υπέστη ένα διωγμό 10 χρόνια. Απεινή διωγμό υπέστη. Αλήθεια είναι αυτό, το επιβεβαιώνω. Και εσείς ξέρετε διωγμό πολύ καλά με ποιον μιλάτε. Απεινή διωγμό υπέστη. Αλήθεια. Παραπάνω από 10 χρόνια. Τον αγαπήσαμε. Εγώ είμαι από τα μέρη Μαρβανίτης και έχω μια ταυτότητα με τον αρχιεπίσκοπο. Πολύ λίγες φορές έχουμε συναντηθεί. Εγώ τον αρχιεπίσκοπο τον αγαπώ. Και αν έχει κάνει λάθος, συγχωρέστε με, δεν ξέρω, μην με ανακατεύετε. Εγώ είμαι από άλλο κλίμα πατριαρχικό, δεν έχω καμία δουλειά να πω κάτι παραπάνω. Εγώ ξέρω ότι αν αποδειχθούν όλα αυτά, ότι αποδειχθούν
όπως οφείλουν να αποδειχθούν, να μελετηθούν, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι πια. Δόξα σου ο Θεός, η επιστήμη βρίσκει τα πατήματα των τηλεφώνων παντού. Δεν είμαστε το 16, είμαστε στο 22. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Επίσης, να ξέρουν όλοι οι Έλληνες, υπάρχει ένα ψυχιατρικό, ψυχολογικό τεστ, το οποίο το εφαρμόζουν όλες οι χώρες που σέβονται τον εαυτό τους, επειδή τελευταία πάει ο καθένας και καταγγέλει ότι του έγινε σέργια, εφαρμόζεται αυτό το τεστ και ό,τι πει αυτό το τεστ είναι υποχρεωμένο το κράτος να το αποδεχθεί ως το μόνο σωστό. Κοστίζει λίγο, αλλά λίγοι το κάνουν στην Ελλάδα, αλλά είναι διαπιστευμένο και είναι το μόνο σωστό. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Γιατί, διότι αυτή η πολεμική ανάγκασε και τους άλλους ανθρώπους απανταχούς στον κόσμο να βρουν έναν τρόπο που να υπάρχει, πώς το έχω χάρη, εγώ είμαι γιατρός, έτσι. Πώς, επειδή το είπα εγώ είμαι γιατρός, γιατί πήγα στην ιατρική, πέρασα στην ιατρική Αθηνών, γιατί μου βγάζεται και το προφίλ. Εγώ πέρασα στην ιατρική Αθηνών, τελείωσα την ιατρική των Αθηνών με ένα υψηλότατο βαθμό. Μετά πήγα φαντάρος, μετά έκανα αγροτικό. Όπου πέρασα, μόνο λεφτά μοίραζα. Ό,τι μου δίνανε ο κόσμος, το μισθό μου και ο κόσμος, το μισθό μου το μοίραζα όλο. Από τότε που ήμουν αξιωματικός του ελληνικού κράτους. Λοιπόν, και έκανα την ειδικότητά μου, στον Ικέας. Έβαλα τα χέρια μου στο αίμα του πατέρα του Μαντούβαλου, ενός δημοσιογράφου που με ενόχλησε στη δουλειά μου και μετά έφυγε και ήρθε απ' έξω από το σπίτι μου και με αυτούνου τον πατέρα όταν το σκοτώσανε στην Οίκια, εγώ το φέραν τον πατέρα του και μπήκε από τα παθολογικά πρώτα και όταν τον είδα από το παράθυρο βγήκα και του έβαλα τα χέρια εδώ και εδώ γιατί οι καροτίδες κάνανε και πετάγανε το αίμα και με έλουσε το αίμα του πατέρα του από πάνω μέχρι κάτω. Και το σπρώξαμε το κρεβάτι και το πήγαμε στο χειρουργικό και ήταν ο Πολάκης τότε. Ήταν 8 το πρωί. Και πέθανε στα χέρια του Πολάκη γιατί εκείνη την ώρα ο άνθρωπος ξεμάτωσε. Δεν μπορούσε να γίνει κάτι. Αλλά εγώ λούστηκα στα αίματα του δημοσιογράφου, του πατέρα του δημοσιογράφου που ήταν 13 χρονών τότε και που ήρθε έξω από το σπίτι μου να δείχνει την εκκλησία. Τα χέρια μου ήταν στα αίματα του πατέρα σου και στόπα, πρόσεξε μην καταφρονήσεις το αίμα του πατέρα σου. Στόπα, αλλά τελικά μάλλον ούτε το αίμα δεν σας ευχαριστεί. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, πιστεύω ακράδαντα ότι η Εκκλησία έχει τρόπους που θεραπεύει τα προβλήματα και τα θέματα και δεν χρειάζεται αυτά ούτε να γίνουν γνωστά στους ανθρώπους ούτε τίποτα. Τώρα έχει ο πατήρ Αντώνιος την υποχρέωση να απαντήσει σε οτιδήποτε τεθεί και να το να πει. Ας πούμε, του λένε αυτό, θα πει ο άνθρωπος. Υπάρχουν μια πολύ καλή ομάδα δικηγόρων, υπάρχουν ειδικοί που συνοδεύουν, υπάρχουν φυσιογνωμιστές. Όπως έχετε όλοι, εσείς τα μάθατε, θα τα εφαρμόσει ο άνθρωπος και θα αποδειχθεί η αλήθεια. Λοιπόν, οπότε ξανά λέω, εγώ ο ίδιος θεωρώ ότι έχουμε στην Εκκλησία παραδείγματα όπου μπορούμε να κάνουμε λάθη και να ζητάμε συγγνώμη. Αλλά μπορεί να μην είναι και λάθος, εκείνο που ξέρω είναι ότι εμένα ο μπαμπάς μου όταν του έκανα κάτι, μέσα στον δρόμο, θα καταλάβει ο μακαριόδοντος, ας πούμε πηγαίναμε στο κουρούπ στη Θήβα και ήταν το πανηγύρι της Αγίας Παρασκευής, νομίζω δεν θυμάμαι πότε ήταν. Λοιπόν, η Τσοδόχπηγής δεν θυμάμαι. Λοιπόν, και πηγαίναμε στην Παγκής Παρασκευής, νομίζω τώρα. Λοιπόν, και πηγαίναμε στο κουρούπ της Θήβας και άμα έλεγα στον παπά μου, πάρε μου αυτό, πάρε μου εκείνο, πάρε μου, μου λέγε. Δεν μπορώ να σου τραβήξω ότι αυτοί μπροστά στον κόσμο, γιατί μας βλέπουνε. Θα πάμε σπίτι και θα στα πω. Αυτά. Νομίζω ότι γι' αυτό σας φτάνει μέχρι ώρας. Ο Ντοστογιέφσκι λοιπόν μας δίνει αυτόν τον τρόπο να μελετήσουμε το θέμα. Νομίζω η ώρα είναι αρκετή. Θα ήθελα να σας πω ακόμα κάτι άλλο. Θα το συνεχίσουμε μία άλλη φορά. Είστε ευχαριστημένος. Αλέξανδρε μου, θέλετε κάτι να με ρωτήσετε? Πάτερ μου, είσαστε ποταμός. Όπως είπα, αμελήρητος ποταμός. Με φώτιση. Και έχω την αίσθηση και με προφητικό λόγο σήμερα βγήκατε. Μακάρι ο λόγος σας να απαλύνει και ψυχές και το νου και να φέρει και σοφροσύνη και σύνεση και νουνεχεία. Ναι, εγώ ξαναλέω,
Ο πατήρ Αυγουστίνος ο Καρδιώτης μας έλεγε, σπασμένο κλάμ δεν το πατήσετε. Άρα, εγώ οφείλω ως ιερεύς, όπως διακόνησα πάρα πολλούς ανθρώπους, που τέλος πάντων, δεν μπορώ να πω, και που ακόμα ήταν και άνθρωποι που πρέπει να καταδικαστούν, καταδικαστήκανε κιόλας. Εγώ είμαι παπάς. Το πρόβλημα του παπά είναι ότι πρέπει να διακονεί τους πάντες. Δεν ζητάω από κανέναν να αθώνει τον Αντώνιο. Αλήθεια σας το λέω. Ούτε με. Κανέναν. Απλώς να χορηγεί στον άνθρωπο αυτό που δικαιούται βάσει της ευρωπαϊκής τάξεως και νομοθεσίας. Το δικαίωμα ότι σε κάθε κατηγορία μπορεί κάποιος να απαντήσει και του δίνουμε και το δικαίωμα της αθωότητος. Δεν νομίζω ότι τηρήθηκε αυτό. Σε αυτό θα είμαι κάθετος. Και ξέρω, και να ξέρω και κάτι άλλο. Έχω από πολλούς επισκόπους της Εκκλησίας της Ελλάδος, αλλά και παγκοσμίως. Με έχουν πάρει τηλέφωνο και μου έχουν πει ότι Πάτερ Ευάγγελε, εσείς να διακονήσετε τον άνθρωπο. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Όταν πήγε ο παπά Εφραίμ φυλακή, την παραμονή των Χριστουγέννων, έχω ένα κήρυγμα στην Κοργοεπίκο που είπα ότι ακριβώς τι θα γίνει στο τέλος. Και έτσι έγινε. Ότι ο άνθρωπος θα το δει. Και όχι μόνο αυτό, αλλά είμαι από τους πρώτους που πήγα στον παπά Εφραίμ στη φυλακή. Και μπήκα μέσα και κάθισα. Και ενώ εγώ έκλαιγα, ο παπά Εφραίμ με ευλογούσε. Και είχα πει: εμείς στεναχωριές, Ευαγγελέ μου. Πάτερ Ευάγγελε. Μαζί με τον Καμερούν Γρηγόριο. Και θα σου πω και κάτι άλλο. Δεν κάνω τίποτα χωρίς την ευλογία του Επισκόπου. Μα τίποτα. Κάθε νύχτα παίρνω τον Επισκοπό μου και του λέω: Σεβασμιότατε, επειδή με την άδειά σας είμαι εδώ για τα θέματα της υγείας μου κτλ. Σεβασμιότατε, εγώ είπα αυτό, εκείνο έκανα, έτσι έκανα αυτό, έτσι και αυτό. Και μου λέει: την ευλογία μου. Σεβασμιότατε, μήπως να κάνω πίσω, να κάνω. Όχι, όχι, μην φοβάσαι. Να έχεις την ευλογία του Θεού και να προχωρήσεις να κάνεις αυτό που νομίζεις διακονώντας οποιονδήποτε άνθρωπο. Οποιονδήποτε άνθρωπο. Δηλαδή, τι να κάνουμε, αν ένα σκυλί το βρω στον δρόμο, επειδή προχθές που γύρισα από το σπίτι μου, βρίσκομαι μπροστά σε ένα κακό δυστύχημα. Ένα αυτοκίνητο, είχε αυτή την υπηρεσιοδοχή, χτυπάει μια γυναίκα και τη σκοτώνει. Τη σκότωσε. Εγώ έρχομαι πιο πίσω. Βλέπω τη γυναίκα να πετάγεται και να σκοτώνει. Σκοτώθηκε. Εγώ είμαι γιατρός. Τι θα πω, θα πάω σπίτι μου και δεν με νοιάζει. Τι λέτε ρε, εγώ ορκίστηκα χωρίς να ορκιστώ στον όρκο του Ιπποκράτη. Γιατί λέει, ορκίζομαι από Όλωνα των Ιητρών και βλακίες. Δεν ορκίστηκα σε αυτά, όχι. Εγώ έναν όρκο ξέρω αυτόν και στο όνομα της Αγίας και Ομοσίου και Δεοτριάδους και κάθομαι και όσο κανόνα λέει η Εκκλησία να μην κοινωνήσω επειδή ορκίστηκα. Αυτά για τους χριστιανούς τα έχω, δεν τα έχω για τους άλλους. Τι λέει ο όρκος μου σαν γιατρός? Οσίως και αγνός, κατά δύναμη την εμήν θα προσφέρω. Δεν θα έχω προσωποληψία. Όπου μπω ή έξω με καλέσουν θα βοηθήσω χωρίς να με ενδιαφέρει. Αν είναι δούλος, αν είναι ελεύθερος, αν είναι χασικρής, ό,τι γίνει θα κατεβώ και θα κάνω ό,τι μπορώ. Και κατέβηκα και πήρα μια κουβέρτα γιατί είδα ότι είχε αποψύξει η γυναίκα και τη σκέπασα. Την ίδια ώρα όλοι οι κάτοικοι που είχαν βγει έξω είχαν ένα κινητό και παίρνανε. Και λέω Θεέ μου η μαύρη μου η τύχη το έχει ξανά πάλι να με ανεβάσουν σε κανένα κανάλι να με βλέπουν ότι ο Παπαγαγγέλης είναι πάνω από ένα πεθαμένο άνθρωπο και θα πούνε ότι στο τέλος καταλαβαίνετε δεν έχετε μέσα. Εγώ λοιπόν είμαι υποχρεωμένος χωρίς προσωποληψία να κάνω αυτό που πρέπει. Υπάρχουν εκατοντάδες τρόποι με τα ηλεκτρονικά πατήματα να διαπιστωθεί το παν. Και κάτι άλλο. Η Κιβωτός έχει κάμερες και μέσα και απ' έξω. Για δεν τις ανοίγετε να μας πείτε τι γίνεται γενικώς. Χριστός ανέλεγε, δεν σε λέω καλά Χριστούγεννα. Όχι, όχι. Χριστούγεννα και τι έγινε. Ενώ έπρεπε να σας πω καλά επιφάνεια, καλά θεοφάνεια. Τα Χριστούγεννα είναι τα επιφάνεια και τα είναι θεοφάνεια. Καλά επιφάνεια Έλληνες, καλά θεοφάνεια Έλληνες.
Έλληνες. Να δεχτείτε όλα τα παιδιά που θα λένε τα κάλαντα. Όχι τρίγωνα, γαλάντα, όχι τέτοια. Εάν δεν σας λένε καληνεσπέρα ανάρχου, καληνημέρα σήμερα, πώς το λένε, πώς το λένε αυτό, τα τραγούδια που λένε, τα κάλαντα που λένε για τον Χριστό, Χριστός γενέθεν, αυτά, Ιερουλέμ, τέτοια κάλαντα, δηλαδή τα ξέρετε κάλαντα, ότι καληνημέρα ανάρχοντα, αν είναι ορισμό σας, Χριστού, τη Θεία Γέννηση να πω σαν αγωνικό σας, να τους λιώνε, παιδί μου πήγαινε στο καλό να πας κάπου αλλού να τα πεις, δεν μπορώ να σου δώσω ούτε δώρο παιδί μου, όχι δεν σου δίνω δώρο, διότι εδώ ήρθες να εμπέξεις την πίστη μου, εδώ θα μου πεις Χριστός γεννάται σήμερα, έργο, οι χριστιανοί, ο άλλος κόμισης θα νομοστεύει. Γιατί αυτή την παράδοση, αυτή τη δύναμη που έχετε από τους πατέρες σας βρε και από τις μανάδες σας τις Αγίες βρε, τις Αγίες, και αυτή τη δύναμη που είχε η κυρία Μητσοτάκη, η γιαγιά, πώς λένε αυτή, πώς λέγανε τη γιαγιά αυτή, που έκανε τα ωραία φαγητά, τα ωραία γλυκά, αυτή τους νύστε με Τετάρτη και Παρασκευή. Ακολουθήστε όλος ο κόσμος αυτό που έκανε αυτή η γυναίκα. Ευλογημένη. Ο Θεός να την αναπαύσει, ο Θεός να την αναπαύσει, ο Θεός να την αναπαύσει. Γιατί τήρησε την παράδοση που πήρε από την Αγία και Ορθόδοξο και αμόμυντο Εκκλησία μας. Λοιπόν, καλά Χριστούγεννα, καλά Επιφάνεια και Θεοφάνεια και Χριστός Ανέστη. Χωρίς το Χριστός Ανέστη δεν έχει κανένα νόημα τα καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστώ αδελφέ μου και αν έχω πει κάτι να με συγχωρέσετε, αν έτσι, αλλά ξαναλέω, εγώ σέβομαι, τιμώ, υπολείπτομαι, προσκυνώ και τα σχήρα και του πόδα όλη τη σειρά συνόδου, όλου του αδελφού, όλου του πατέρε. Εγώ είμαι ο τελευταίο των πατέρων και να σα πω και κάτι άλλο. Εγώ δεν με ενδιαφέρει. Γιατί, που πε ότι με διώχνετε και από την Ελλάδα, όπω κάνατε στον Κωνσταντίνο των οικονόμων, των εξοικονόμων, που τον πήγατε οι Βαβαροί, τον πήγανε στη Θεσσαλία και του είπανε, επειδή υπερασπίζει το Οικουμενικό Πατριαρχείο και λε αυτά για του βασιλεί κτλ., θα σε διώξουμε και θα σε εξορίσουμε από τη χώρα. Δεν θα σε πάμε στην Ιταλία, όχι. Θα σε πάμε στη Θεσσαλία, θα σου δώσουμε μια κλωσιά και θα σε εξορίσουμε στου Τούρκου να σε παραλάβουν οι Τούρκοι. Και έτσι, τα ίδια έκαναν και στον Όσιο Χριστόφορο Παπουλάκο. Ακριβώς. Τον Παναγιωτόπουλο. Ωραία. Άκου τώρα λοιπόν ότι εμεί έχουμε λύσει. Εγώ είμαι τη Μητροπόλεως Καμερούν. Θα πάω στη Μητροπολή μου. Και τι θα μου απαγορεύσετε από αυτά να μιλάω παγκοσμίως. Σιγά καλέ, ο κόσμος είναι ένα. Εκτός και να ετοιμαστείτε γι' αυτό χριστιανοί, θα κλειστεί αυτή η ελευθερία. Και τότε θα καταλάβετε τι κάνει ο διάβολος που πάει στον Χριστό μπροστά και του λέει «Δώσ' μου την εξουσία σε όλο τον κόσμο». Αλλά στο τέλος Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη.